Σε αυτό το βίντεο θα δούμε μία επιπλέον λειτουργία, το Perimeter, το οποίο περιλαμβάνεται μέσα στο workflow του pixgraph.com. Πιο συγκεκριμένα θα συνεχίσουμε με μία εικόνα που είχαμε με τον παππού και τα δύο εγγονάκια, όπου είχαμε αφαιρέσει το φόντο, διότι σημαντική λεπτομέρεια για τη δημιουργία Perimeter πρέπει οπωσδήποτε να λείπει το φόντο από τη φωτογραφία. Προχωρώντας λοιπόν στην εφαρμογή, έχουμε φορτώσει την φωτογραφία που έχουμε αφαιρέσει στο φόντο και το μόνο που κάνουμε είναι να πατήσουμε το Find Perimeter. Όπως θα δείτε δεξιά, δημιουργήθηκε επακριβώς όπως είναι το περίγραμμα της φωτογραφίας ένα SVG αρχείο, το οποίο αντίστοιχα το κατεβάζουμε πατώντας Download SVG. Αυτό λοιπόν, όταν το περάσουμε για παράδειγμα στο RDWorks ή στο Lightburn, μπορούμε να τοποθετήσουμε απάνω την φωτογραφία που έχουμε προετοιμάσει με την μέθοδο Dithering, να χαράξουμε τη φωτογραφία και μετά να κάνουμε κοπή επακριβώς ως έχει η φωτογραφία, ούτως ώστε να δημιουργήσουμε ένα ιδιαίτερο και πρωτότυπο μπρελόκ για ένα αγαπημένο μας ή για κάποιον πελάτη, ούτως ώστε να αποφύγουμε το κλασικό τετράγωνο ή ορθογώνιο μπρελόκ. Επίσης πολύ σημαντικό είναι ένα χρήσιμο κομμάτι για τα Fiber Laser, διότι όπως θα δούμε σε επόμενα βίντεο, για να έχουμε μια καλή απόδοση εικόνα σε ένα Fiber, καλό είναι το μέταλλο να του κάνουμε μια βάση άσπρη, ένα άσπρο καμβά. Φανταστείτε το λοιπόν ότι έχουμε ένα άσπρο καμβά και εκεί πάνω πάμε και ζωγραφίζουμε. Κάπως έτσι θα λειτουργήσει. Μείνετε μαζί μας να δούμε σε επόμενα βίντεο πρακτικές λειτουργίες με το Perimeter.